Παίξε το μαφιόζικο και έρχομαι και καλά εγώ. Και λίγο. Μην το μας πείτε, έχεις γυαλιά. Όχι. Το κάνουμε πιο μαφιόζικο, ρε. Έχω καπέλο, έχω μπαντάνα, έχω... Μπαντάνα, έλα. Ακού. Εγώ μαφιόζος, σκοτώσει εσένα. Μαφία μαμά, μπαμπά πετάνει. Δεν μπορεί σκοτώσει να πάνε. Εγώ μαφιόζο. Γιατί γελάζω πλάμε, δεν παίζω μου γελάω. Πάμε πάλι. Εγώ μαφιόζο. Σκότωσε μαμά μου. Σκοτώσω εγώ εσένα. Ώρα να βάλουμε τέλος. Σαν αυτή μαλακία. Εγώ τώρα πυροβολήτη. Μη γελάς. Τι με λέει. Πώς σου πάει καλύτερα αυτό. Τάνα. Ένα μικρό παιδί και αξιωματικάρι. Το ιδανού κολοφίλησε και πήρε. Don't speak motherfucker. Παίξε μαφιόζου τώρα. Μου τιμίζει μπαμπά. Εγώ τώρα σκουτώσει σένα. Δεν θα νιώθει τίποτα. Δεν θα νιώθει τίποτα να έρθω υπόκομαι. Είμαι έτοιμο. Δεν θα δει τίποτα. Πέθανε το μαφιόδο. Και τώρα πάω να πιω ένα εσπρέσο με το Μιχάλη του Τιτάνα. Hello. Εγώ σκοτός, σηκούνι με κάμεραμαν. Τώρα πάρε θέση, θα συναντήσεις τον πατέρα σου. Σταματώ. Ναι. Κάτσε να κάνουμε ένα tips. Ξέρω εγώ, θα μαθαίνουμε στα παιδιά μας να κάνουν εφοψόβι. Οκ. Πάμε, κάντε αυτό το βίντεο. Ναι, ναι. Yo, γεια σας παιδες. Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε pop soft. Είναι ένα εύκολο κόλπο, πρέπει να το ξέρετε όλοι όσοι ξεκινάτε skate. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Δεν το κόβεις. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για να μάθετε pop soft, πρέπει να είστε στυλ. Μετά χρειαζόστε καρέλια χρυσή κασετίνα. Αν δεν έχετε αυτά, πούλο. Τη δουλειά σας την κάνετε και με κόλλη Virginia. Μετά πρέπει να φορέσετε ένα παντελόνια. Χωρίς αυτά δεν πάτε πουθενά. Πρέπει να είστε βελόστικος. Μετά πρέπει να έχετε αυτά. Έτσι, μπράβο. Και μετά πρέπει να έχετε το pop. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα βάλετε τα πόδια σας έτσι. Εδώ. Αυτό εδώ πέρα θα κάνει σκουπ, θα χτυπήσει και θα γυρίσει σανίδα. Αυτό που μετά θα το σηκώσετε έτσι. Μόλις αυτό το πόδι χτυπήσει, σηκώνετε δηλαδή τα πόδια και στο κάτω θα το πιάσει. Ξεκινάμε.